Και έτσι ήθελα να ξεκινήσουμε με αφορμή το Ευαγγέλιο που ακούσαμε την Κυριακή, αλλά που κάνω και ιδιαίτερη χρήση καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, γιατί είναι μια πολύ ωραία ευαγγελική περικοπή και έχει να κάνει και με κάτι το οποίο δεν δίνει ιδιαίτερη σημασία την ώρα που βαπτίζουμε ένα μωρό, αλλά ο ιερέας το λέει, το βαπτιζόμενο παιδί ή μεγάλος το δέχεται και η χάρις του Αγίου Πνεύματος έρχεται και το ολοκληρώνει. Τι λέμε? Παίρνουμε μέσα από το Ευαγγέλιο μια ρίση του Χριστού και σταυρώνοντάς του την πλάτη με το έλαιο που ήδη έχει καθαγιαστεί, λέμε «Ώστις θέλει ο πίσω μου ερθήν, καρνισάς το εαυτόν και αράτω το σταυρό αυτού και ακολουθεί τον μη». Δηλαδή όποιος θέλει να έρθει μαζί μου πρέπει να απαρνηθεί τον εαυτό του και τον κόσμο τούτο και να με ακολουθήσει. Πώς? Κουβαλώντας ένα σταυρό. Αυτό που τις πιο πολλές φορές δεν αποδεχόμαστε και δεν θέλουμε να το πράξουμε. Άλλος κουβαλάει μεγάλο σταυρό, άλλος μικρό. Άλλος τον δέχεται που είναι μεγάλος ο σταυρός και άλλος δεν τον δέχεται που είναι μικρός ο σταυρός. Παράδειγμα, δεν είναι το ίδιο να έχεις ένα παιδί που να κάνει χημειοθεραπείες και να μπαινοβγαίνεις μέσα στα νοσοκομεία και να μην ξέρεις πώς θα εξελιχθεί η ζωή του και να είναι βαρύ αυτό το φορτίο και αγόγγιστα να το δέχεσαι, και να έρχεται κάποιος απέδευτος και να σου λέει τι άδικη είναι η ζωή, δεν μου δίνεται η δυνατότητα να πάω διακοπές, δεν πήγα διακοπές φέτος το καλοκαίρι. Σταυρός, μαρτύριο. Ο ένας δέχεται αγόγγιστα το τόσο βαρύ σταυρό, ο άλλος δεν μπορεί να δεχθεί ούτε καν το σημείο του σταυρού, δεν έχει αυτό που ζητά. Υπάρχει και το αντίθετο βέβαια, που υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι αναζητούν βάρος στο σταυρό τους για να λυτρωθούν από αμαρτίες. Αυτό βέβαια είναι η ακραία κατάσταση και αυτό το στοιχείο το έχει, μπορεί κάποιος έτσι να φανταστεί ποια μορφή έτσι μέσα στην Εκκλησία μας, ποιο στοιχείο μέσα στην Εκκλησία μας, ποιος τρόπος ζωής? Ο μοναχισμός. Ο μοναχισμός. Εγκαταλείπω τον κόσμο και σηκώνω το βαρύ σταυρό, όχι της μη κοινωνίας, αλλά της κοινωνίας σε ένα άλλο επίπεδο. Να προσεύχομαι εγώ για όλον τον κόσμο, χωρίς να είμαι μέσα στον κόσμο. Να είμαι κοινωνός με τον κόσμο, γιατί κοινωνός και θεία κοινωνία δεν είναι αυθαίρετη λέξη. Δεν είναι αυτό που προσπαθούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πως έχει καταντήσει η κοινωνία. Μα δεν υπάρχει κανένας κοινός νους. Αν αναλύσουμε τη λέξη κοινωνία, έρχεται από δύο λέξεις. Από το κοινό, που σημαίνει αυτό που μοιραζόμαστε όλοι, που έχουμε όλοι, και το νου, το μυαλό. Ότι έχουμε ένα κοινό μυαλό. Η κοινωνία μας δεν έχει κοινό μυαλό σήμερα. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Το μόνο κοινό που έχουμε είναι αντίθετο με την κοινότητα, αλλά έχει να κάνει με το κοινό ότι όλοι κοιτάνε την πάρτη τους. Ο ατομικισμός, ο εξατομικευμένος πολιτισμός μας. Αυτό δεν μπορεί να μετρηθεί μέσα στην πνευματική ζωή, γιατί δεν έχει πνευματικό στοιχείο. Είναι νεκρός αυτός που σκέφτεται έτσι. Και γι' αυτό μέσα στην Εκκλησία έχουμε κοινωνία, έχουμε έναν κοινό νου. Τουλάχιστον προσπαθούμε να έχουμε ένα κοινό νου. Η Εκκλησία, και όταν σας ρωτάει κάποιος γιατί πας στην Εκκλησία, αρχίζουμε εμείς και λέμε διάφορα πράγματα που ίσως να μην ούτε ακούγονται καλά, αλλά ούτε και να τα πολυπιστεύουμε κιόλας. Πάω στην Εκκλησία για το Θεό. Ο Θεός δεν έχει ανάγκη να πας στην Εκκλησία γι' αυτό. Έχει ανάγκη να πας στην Εκκλησία για να γίνεις κοινωνός μαζί του. Πώς? Μεταλαμβάνοντας το σώμα του και το αίμα του. Το ξέρετε ότι οι εκκλησιαζόμενοι τους πρώτους αιώνες, οι οποίοι δεν κοινωνούσαν πότε? Στην Κυριακή Θεία Λειτουργία,
στο Κυριακό κάλεσμα, στην Κυριακή ημέρα, αφοριζόντουσαν. Αφορισμό. Όσοι δεν κοινωνούσαν. Γιατί δεν κοινώνησες, Ξανθίνε? Για τον απλούστατο λόγο ότι ο πνευματικός μου μου έβαλε κανόνα για αμάρτημα. Έχεις κανόνα, τήρησέ το. Εσύ γιατί δεν κοινώνησες? Δεν ίστεψα. Έλα εδώ που το λέει κάποιος κανόνας της Εκκλησίας, είτε αποστολικός, είτε συνόδων, είτε αποφάσεων, ότι πρέπει να νηστέψουμε για να κοινωνήσουμε. Και ανοίγουνε χαρτιά, ανοίγουνε τερτύπια οι θεολογούντες και δεν βρίσκουν τίποτα. Πού το βρήκες αυτό? Μου το είπε ο πνευματικός μου. Και τι είναι ο πνευματικός σου? Είναι πάνω από την Εκκλησία. Η Εκκλησία δηλαδή που όρισε η νηστεία να γίνεται συγκεκριμένες ημέρες. Έρχεται μία και μου λέει, Πάτερ, πόσες ημέρες να νηστέψω για να κοινωνήσω? Τι να απαντήσεις? Τι να απαντήσεις εκεί πέρα? Τι σου λέει, παιδί μου, η Εκκλησία? Τετάρτη και Παρασκευή. Εγώ γιατί να σου πω κάτι διαφορετικό? Μα για τα αμαρτήματά μου. Δεν μπορώ να στα ζυγίσω τα αμαρτήματά σου. Δεν μπορώ να σου πω ότι θα νηστέψεις 40 ημέρες γιατί τόσο ζυγίζει η αμαρτία σου. Δεν υπάρχει κανένα βάρος, καμία μονάδα μέτρησης της αμαρτίας. Δεν υπάρχει, όπως το έχουμε πει και άλλες φορές, ψέμα, ψεματάκι, ψεματούρα, σούπερ ψέμα, υπερψέμα. Ένας είναι ο αρχηγός του ψέματος και είναι ο διάβολος. Είτε πεις μικρό είτε πεις μεγάλο, σύμφωνα με τη δική σου λογική έχεις πει ψέμα, τελείωσε. Είναι αμαρτία. Μα το είπα, λέει, για καλό, Πάτερ μου. Ξέρετε πόσα ψέματα ξεκινήσανε για καλό και έχουν φτάσει στα άκρα? Οικογένειες, ζευγάρια, σχέσεις φιλίας, ανθρωπίνων επαγγελματικών σχέσεων, απίστευτα πράγματα. Δεν χρειάζεται το ψέμα. Δεν χρειάζεται η αμαρτία όταν θέλουμε να έχουμε κοινωνία με τον Θεό και θεία κοινωνία. Για σκεφτείτε, τι λέει ο ιερέας λίγο μετά το πιστεύω? Αμέσως μετά το πιστεύω. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και σταυρώνει τον άρτη. Και η αγάπη του Θεού και Πατρός και σταυρώνει το ποτήριο. Και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος σταυρώνει την ενότητα αυτή και βγαίνει προς τον κόσμο, ή με τα πάντων ημών. Εκείνη τη στιγμή ξέρετε τι έχουμε κάνει? Έχουμε πιάσει την Αγία Τριάδα στην ουσία της και περιμένουμε να μας πιάσει και αυτή μέσα στην αμαρτωλότητά μας. Όταν λέμε ότι ο Θεός συγχωρεί, αυτό το πράγμα κάνουμε εκείνη τη στιγμή. Με το ή με τα πάντων ημών τον καλούμε να μας συγχωρέσει, να μας αγκαλιάσει, να μας κάνει τι? Ένα με Αυτόν. Λέει ένα ωραίο τροπάριο του Ευαγγελισμού παραμονή στον Εσπερινό, ότι ο Χριστός έγινε ο χειρότερος για να πάρει τον χειρότερο και να τον κάνει Θεό. Ο Χριστός έγινε άνθρωπος για να πάρει ακόμα και τον χειρότερο άνθρωπο να τον κάνει Θεό, να τον κάνει σύνεμο με το σώμα του και το αίμα του, να τον λυτρώσει από την αμαρτία. Για σκεφτείτε τι γεγονός είναι αυτό, ο Θεός άνθρωπος. Στο παραστήσω κάπως αλλιώς. Ποιος από εμάς τους ανθρώπους θα γινόταν μυρμήγκι για να σώσει τα μυρμήγκια και να ξέρει ότι τα μυρμήγκια που θα πάει να σώσει θα τον εποδοπατήσουν, θα τον ελιώσουν, θα φωνάξουν οτιδήποτε γιγάντιο υπάρχει, να τον εσυτλίψει, να τον τραυματίσει, να τον ελιώσει, να τον ξαποστείλει. Θα γινότανε κανένας. Για σκεφτείτε την αγάπη. Και τι είπαμε, πού την αναφέραμε την αγάπη? Είπαμε η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός, τον μονογενή Υιό, τον δημιουργικό Θεό Λόγο, σου τον εδίνω
να σαρκωθεί και με αυτή την χάρη να υπάρξει τι? Σωτηρία. Πώς? Δια του Αγίου Πνεύματος. Η χάρις του Αγίου Πνεύματος, η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Και ερχόμαστε τώρα στην κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Πού η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος μεταξύ μας? Όταν στερούμε εμείς την κοινωνία από το λογικό ποιμνίο. Επιθυμώ, Πάτερ μου, να κοινωνήσω. Τι θέλεις δηλαδή? Τι θέλεις? Έρχεται συνειδητοποιημένος κάποιος και λέει επιθυμώ να κοινωνήσω. Κολλείομαι. Γιατί κολλείεσαι? Γιατί είμαι ανάξιος. Ούτε κι εγώ είμαι άξιος που κοινωνώ. Και δεν πρόκειται ποτέ να γίνω άξιος της Θείας Κοινωνίας εάν δεν το κρίνει ο Θεός ότι είμαι άξιος της επουρανίου βασιλείας. Αυτός είναι ο μόνος κριτής. Ψάχνουμε να βρούμε τον Αντίχριστο και θα ακούσετε 666 θα ακούσετε ραβδογραμμώσεις, μπαρκό και όλα αυτά. Τα έχω επισημάνει και εγώ ότι αυτά είναι επικίνδυνα, αλλά όχι ως Αντίχριστος. Αυτά είναι άλλα συστήματα, είναι άλλα κόλπα. Αυτά είναι πολιτικής προέλευσης θεωρίες, οι οποίες μάλλον αυτές πολιτικές σκέψεις τσιμπήσανε κάτι εκκλησιαστικό μέσα από τα κείμενα και σου λέει και κατά αυτόν τον τρόπο να μην χάσουμε πελατεία. Ο Αντίχριστος ποιος είναι? Ο διάβολος. Τον έχεις δει ποτέ με τσέπια έτσι όπως τον παρουσιάζουν, με ουρίτσες, με... Όχι, δεν τον έχουμε δει. Τον βλέπουμε όμως με πάρα πολλούς τρόπους, αλλά ούτε ο εγωισμός μας ούτε η αλαζονία μας αφήνει να καταλάβουμε ότι αυτός είναι. Ξέρετε τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Όποιος δεν πιστεύει ότι ο Χριστός είναι Θεός είναι ο Αντίχριστος. Για βγείτε έξω λίγο. Δεν καταδικάζουμε κανέναν, γιατί δεν καταδίκασε και κανέναν ο Κύριος επάνω στο Σταυρό. Αλλά τι είπε? Άγνοια έχουν οι σταυρωτές μου. Πάτερ άφες αυτής ουγαρίδας η τυπίους. Δεν είπε κακοί με βάλανε πάνω στο Σταυρό, τώρα θα τα πάθουμε. Αυτό θα ήταν δαιμονικό, θα ήταν αντίθεο, θα ήταν αντίχριστο. Να, αυτό πει αυτός ο οποίος χαρακτηρίζεται αντίχριστος. Και λέει και ο Άγιος Αναστάσιος ο Σιναήτης, αντίχριστος είναι αυτό που λέει η ίδια η λέξη, ο αντί του Χριστού. Ποιος θα μας κρίνει ζώντες και νεκρούς, όπως λέμε στο πιστεύω? Ο Χριστός. Όταν εγώ κρίνω τον αδελφό μου και οι αδελφοί μου είναι οι πάντες, τι λαμβάνω? Την ιδιότητα του αντί του Χριστού, του Αντιχρίστου. Νάτος ο διάβολος πως μπήκε ανάμεσά μας. Νάτος ο Αντίχριστος πως ήρθε ανάμεσά μας. Αντί του Χριστού κρίση ανθρώπου προς άνθρωπο. Αυτός ήρθε για να σώσει, έδωσε το σώμα του και το αίμα του ως Χριστός για να σώσει, και εγώ κρίνω και καταδικάζω ως Αντίχριστος που δεν θέλω τη σωτηρία του άλλου και που μπορεί να είναι αμαρτηματάκι αυτό που έχει πράξει, και με το σχόλιο, με έτσι όπως θα το εμπλουτίσω εγώ, με την άγνοια που με διακατέχει το τι κακό του κάνω εκείνη τη στιγμή, να του το κάνω αυτό το μικρό κακό τεράστιο κακό, μεγάλο κακό, καταστροφή. Γι' αυτό να μην κρίνετε, και το λέει και ο Κύριος, μην κρίνετε ή να μην κριθείτε. Τι ωραίοι λόγοι. Είδατε πώς έχουμε πιάσει διαφορετικά θέματα και όλα έχουν να κάνουν σχέση με την κοινωνία και όλα έχουν να κάνουν σχέση με το Σταυρό που μας έδωσε ο Κύριος.
Όποιος θέλει να με ακολουθήσει έχει πολύ σταυρό και πολύ φορτίο. Μα είναι σταυρός τώρα να μην κρίνω τον αδερφό μου? Κι όμως, έτσι όπως είμαστε κακομαθημένοι, μακριά από την πίστη, μακριά από την ομολογία αυτής της πίστεως, μας είναι πολύ δύσκολο να μην κρίνουμε. Μας είναι πολύ δύσκολο να μην κατηγορήσουμε. Μας είναι πολύ δύσκολο να μην πούμε ότι εγώ ξεχωρίζω. Φαρισαϊκό. Αυτός φταίει. Και αυτό το έχει ο άνθρωπος εκκυλίας μητρός. Του μεγαλώνω μικρά παιδιά. Μου το λέει ο μικρός. Ο άλλος το έκανε, όχι εγώ. Μεγαλώσατε κι εσείς παιδιά. Η Παρή και ο Ανδρέας φαντάζομαι ο ένας τα φόρτωνε στον άλλον. Είχαν τέτοια, ναι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν οφείλουμε και να μην κρίνουμε, αλλά και εφόσον καλούμε και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών, να είμαστε στην αγκαλιά αυτής της συγχωρητικότητας του Θεού, να συγχωρούμε και εμείς. Και λίγο πριν να πούμε αυτή την φράση, να την πει αυτή τη φράση ο λειτουργός, τι κάνουμε οι ιερείς πριν το πιστεύω, οι οποίοι είμαστε γύρω της κύκλο της τραπέζης? Ασπαζόμαστε ο ένας τον άλλο. Δεν ξέρω για πόσο διαρκεί η συμφόρεση, αλλά τουλάχιστον έτσι ως κύκλο της τραπέζης το επιτυγχάνουμε αυτό. Έτσι δεν θέλω να σας φορτώσω πάρα πολύ. Είναι ένα θέμα πάντως πολύ σημαντικό αυτό με το σταυρό που σηκώνουμε και με την Θεία Κοινωνία. Δεν μπορώ να αποδεχθώ ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν κοινωνούν. Τώρα Αναστάση, και το Σάββατο αν φάνε κρέας μπορούμε να κοινωνήσουμε? Έγινε το Σάββατο για τον άνθρωπο ή ο άνθρωπος για το Σάββατο? Δεν είναι διατεταγμένη η νηστεία του Σαββάτου. Το να θέλει να νηστέψει κάποιος είναι δικαίωμά του. Ναι. Το να θέλει να πολυφάει κάποιος τις ημέρες που δεν υπάρχει νηστεία, πάλι είναι δικαίωμά του. Αυτό όμως που πρέπει να τηρηθεί ως νηστεία πρέπει να είναι η Τετάρτη και η Παρασκευή. Έχει ατονίσει λίγο ως προς το λάδι η νηστεία της Τετάρτης. Της Παρασκευής όμως οφείλει να υπάρχει νηστεία τελεία και την Παρασκευή. Άκουσα πολλούς έτσι, επειδή φέτος έπεσε του Σταυρού Παρασκευή, δεν τρώμε και λάδι αυτή την ημέρα. Γιατί αν δεν είναι του Σταυρού θα τρώγες λάδι? Και σε κοιτάζει έτσι. Λέει, μα η νηστεία επιτρέπει λάδι. Ποιος το είπε? Άνοιξε ένα ημερολογιάκι, μια ζεντούλα. Θα δεις. Κατάλυσης είναι και ελαίου. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη δεν έχει, Παρασκευή δεν έχει. Σάββατο όμως που το κάνεις λόγω της άγνοιάς σου και της χαζομάρας σου, δεν έχει νηστεία. Και τι λέγανε οι παλιοί, οι σοφοί, παππούδες και γιαγιάδες, οι σοφοί, όχι οι άλλοι που τα μπλέξανε και τα κάνουν χειρότερα από ό,τι είναι, έτσι, όλα τα Σάββατα λάδι εκτός του Μεγάλου Σαββάτου. Το Σάββατο δεν έχει νηστεία. Λέει, θα βρεθώ, λέει, στο γάμο του παιδιού του αδερφού μου. Θα φάω, να φας. Αλλά θα το κανονίσεις με το πνευματικό σου το θέμα. Θα το κανονίσεις με το πνευματικό σου το θέμα. Δεν θα φας μετά τις 12 αν είναι να κοινωνήσεις την Κυριακή. Και εκεί ξέρετε τι επιβραβεύουμε? Ότι σε ρωτάει κάποιος που θα πάει σε ένα γλέντι του Σαββάτου και έχει τη διάθεση την Κυριακή να πάει στην εκκλησία. Πολύ σημαντικό αυτό. Δεν σκέφτεται ότι θα ξενυχτήσω, θα κάνω, σκέφτεται ότι θα πάω στην εκκλησία. Το θεωρεί δεδομένο. Δεν σου λέει ευκαιρία να του πω του παπά ότι είχαμε γάμο και να τη γλιτώσω. Λες του παπάς είναι ο κριτής, γιατί δεν ήρθες εκκλησία ή γιατί ήρθες εκκλησία ή γιατί κάθεσαι σε αυτή τη θέση και δεν κάθεσαι στην άλλη.
Δεν υπάρχουν τέτοιου είδους κριτήρια. Εδώ επιβραβεύεται το γεγονός ότι θέλει να εκκλησιαστεί, και δεν θέλει μόνο να εκκλησιαστεί όπως κάνουν οι πιο πολλοί ανοήτως, θα το πω. Είναι ανόητοι αυτοί που δεν κοινωνούν την Κυριακή. Χάνουν ευκαιρίες στέψεως με φωτοστέφανο, χάνουν αγιότητα, χάνουν επίπεδα, κλίμακα κοντά στο Θεό. Επιβραβεύεται λοιπόν αυτός που θέλει και να εκκλησιαστεί και να κοινωνήσει. Και νηστεία, άμα θέλει του βάζει μια πέμπτη μετά ο πνευματικός, εφόσον έφαγες εκεί, βάζει μια πέμπτη. Συνειδησιακά να τον καθαρίσει και ως προς αυτό, γιατί όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, δεν έχουν τόση μεγάλη σημασία τα εισερχόμενα όσο τα εξερχόμενα. Αυτό το ξέρετε, το ότι το είπε ο Απόστολος Παύλος, και να το τηρείτε, όπως και να τηρείτε και αυτό που είπε προς Κορινθίους πρώτης επιστολής, πρώτη επιστολή. Την Κυριακή μη λείψει κανένας από το Κυριακό δείπνο, από τη Θεία Κοινωνία. Το λέει ο Απόστολος Παύλος. Ανοίξτε το, ανοίξτε το, να τον διαβάζετε, να τον μελετάτε τον Απόστολο Παύλο. Η Κυριακή ημέρα δεν συγχωρείται να μην κοινωνά κάποιος. Αφοριζόντουσαν στην πρώτη εκκλησία. Αφορισμός. Το λένε οι αποφάσεις των Οικουμενικών Συνόδων, και δεν έχουν αλλάξει αυτά τα πράγματα για να πεις ήρθε μια άλλη συνόδος. Για να δικαιολογήσουμε όμως και όλους αυτούς τους πατέρες που πήρανε στραβά το θέμα, ήταν που πολλοί επί την εποχή της τουρκοκρατίας δεν γνωρίζανε τον τρόπο. Θέλανε και πολλοί πατέρες να προφυλάξουν τη Θεία Κοινωνία από κάποιον αβάπτιστο, από κάποιον ακατήχητο, από κάποιον που δεν γνωρίζει. Σου λέει, προκειμένου να τον δώσω κάπου που να μην είναι το σωστό και κάψω την ψυχή μου, καλύτερα να μην το δώσω. Μα εδώ όμως εξελίσσεται το πράγμα και γίναμε ελεύθερο κράτος και φτιάξαμε και μεγάλους επιβλητικούς ναούς και συγκροτήσαμε καινορίες. Τι μας λείπει τώρα, τι εμπόδιο διαβολικό είναι αυτό και σατανικό στο να έρχεται σε κοινωνία ο άνθρωπος με τον Θεό? Εντός εισαγωγικών, ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης ήταν καταδικασμένος, οικία βουλήσει, να μην είναι κοινωνία με το αγαπημένο του πλάσμα που είναι ο άνθρωπος. Δεν υπήρχε κοινωνία, υπήρχε Θεία Κοινωνία μόνο προσευχόμενοι, εκκλησιαζόμενοι, ήσαν οι Εβραίοι, που πώς τον πιστεύανε? Ως έναν Θεό που θα έρθει να κόψει κεφάλι και να τους κάνει υπερούσιο έθνος, ο υπερούσιος λαός, ο πρώτος λαός που θα καταδυναστεύσει τους πάντες. Δηλαδή ψάχνανε ως Μεσσία και ψάχνουμε ακόμα έναν Θεό δυνάστη. Μα ο Θεός ήρθε και έδωσε το σώμα Του, έδωσε το αίμα Του, σου είπε έλα να γίνουμε ένα, αναστήθηκε. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα σε όλες τις θρησκείες. Τι γίνεται μετά θάνατον? Έτσι, γι' αυτό δεν μπορούν να το δεχτούν, ότι εις Θεός. Και είναι κατάληξη αυτό πάλι της Θείας Λειτουργίας. Δεν καταλαβαίνουμε τη Θεία Λειτουργία, δεν την καταλαβαίνουμε. 200 φορές να την κάνουμε και απ' έξω έτσι όπως είχαμε κάνει με έναν ερμηνευτικό τρόπο άλλη φορά, θα έχουμε το νου μας αλλού. Πειρασμικό αυτό, διαβολικό αυτό. Αλλά θα το κάνουμε μέσα στον Οκτώβριο. Η μία αγρυπνία που θα κάνουμε θα γίνει, όχι του Ιωάννου του Χρυσοστόμου, αλλά θα την κάνουμε στο Σολέα, σταματώντας σε κάποια σημεία και διευκρινίζοντας τι γίνεται στο κάθε σημείο, πότε είναι ο καθαγιασμός και τι γίνεται στον καθαγιασμό, γιατί λέμε τον Τρισάγιο ύμνο, γιατί γίνεται η μικρή είσοδος, γιατί γίνεται η μεγάλη είσοδος. Τα είχαμε κάνει αυτά μια φορά
είχαμε και συμμετοχή έτσι από κόσμο και θα το ξανακάνουμε. Θα πάρω άδεια από τον Δεσπότη, είναι πολύ πρόθυμος σε αυτά και μήπως το κάνει και ο ίδιος. Μάλιστα όταν βρέθηκε τώρα στην Ουκρανία, έγινε η λειτουργία έξω και κάθισε ο Δεσπότης μας εδώ, Αθηναγόρας, κάθισε επί του θρόνου μείος λειτουργός και εξηγούσε στον κόσμο το τι γινότανε τη στιγμή της Θείας Λειτουργίας. Τι ωραίο πράγμα να έχουμε τον επίσκοπό μας που γίνεται στο όνομά του η Θεία Λειτουργία εκείνη τη στιγμή, εις τύπων και τόπων Χριστού, να μας εξηγεί τα εκδενόμενα. Θα μου πεις, Πάτερ, η Θεία Λειτουργία θέλει γνώση ή πίστη να μας πλημμυρίσει τη χάρη? Αμέλα που δεν δίνουμε σημασία ούτε σε αυτήν την πληρότητα της χάριτος, δεν δίνουμε σημασία ούτε στην πίστη εκείνη τη στιγμή. Τι λέει ο καημένος ο παπάς? Δεν λέω ο καημένος για μένα, ο κάθε παπάς. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Ούτε φόβος Θεού υπάρχει, η πίστη γίνεται μια γωνιά, η αγάπη γίνεται ένα έτσι σπρώξιμο. Εγώ θα πάω πρώτος. Λάθος. Λάθος. Το γεγονός ότι πηγαίνω να πλησιάσω έπρεπε να με κρατά με το κεφάλι χαμηλωμένο, να μην κοιτάζω δεξιά και αριστερά ποιος είναι και τι είναι, να ζητήσω συγχώρεση από τους διπλανούς μου νοερός, αλλά διακριτικά, να αισθανθούν και αυτοί ότι ζητώ συγχώρεση και να προσέλθω.